Τι είναι ο χρόνος? Ή μάλλον, ποιος είναι ο χρόνος? Πολλοί μίλησαν γι' αυτόν, αλλά τον γνώρισε ποτέ κανείς. Άραγε έχει μορφή? Τον έχω δει ποτέ? Μπορεί να είναι μια σκιά που περιπλανιέται αθόρυβα. Δεν τον βλέπεις, αλλά αισθάνεσαι την παρουσία του συνεχώς. Σου υπενθυμίζει πως δεν μπορείς να ξεφύγεις. Ίσως να κρύβεται στις μεταβολές του φωτός στο παράθυρο, στην κίνηση των σύννεφων, στο άνοιγμα ενός λουλουδιού. Ίσως πάλι να μην βρίσκεται σε κανένα από αυτά, αλλά κάπου πιο βαθιά, εκεί που οι λέξεις δυσκολεύονται να φτάσουν ή δεν φτάνουν ποτέ. Καμιά φορά μοιάζει να κυλά σαν ήρεμο ποτάμι κι άλλοτε φαντάζει απέραντος ωκεανός. Υπάρχουν στιγμές που απλώνεται ατελείωτος, σαν να σταματά για λίγο η ροή του κόσμου, κι άλλες που χάνεται τόσο γρήγορα που νομίζεις ότι δεν υπήρξε ποτέ. Ίσως ο χρόνος να μην είναι κάτι που περνά, αλλά κάτι μέσα στο οποίο απλά υπάρχουμε. Μία έκταση χωρίς σύνορα, που το παρόν, το παρελθόν και το μέλλον συναντιούνται χωρίς να αγγίζονται, σαν ένα αόρατο νήμα να τα συνδέει και να τα συνδέει και με όσα χάθηκαν ή με όσα δεν έχουν ακόμα γεννηθεί. Και ενώ προσπαθώ να τον γνωρίσω, να τον συναντήσω, εκείνος πάντα μου ξεφεύγει. Μένει πάντα λίγο πιο πέρα από τη σκέψη, λίγο πιο μακριά από κάθε σιγουριά που νομίζω πως έχω. Ίσως γι' αυτό ο χρόνος να είναι ένα από τα μεγαλύτερα ενίγματα του κόσμου. Κάτι που όλοι βιώνουμε, αλλά κανένας δεν μπορεί πραγματικά να ορίσει. Έψαξα πολύ να βρω ποιος είναι. Διάβασα Καβάφη, Σεφέρι, όμως και αυτοί δεν ξέρω αν είχαν την απάντηση. Άραγε τον γνώρισε ποτέ κανείς? Μπορεί βέβαια και να μην υπάρχει. Μπορεί να τον φτιάξαμε εμείς. Ή μήπως μας έφτιαξε αυτός? Και το πιο βασικό απ' όλα, τελειώνει ποτέ?